Let us read the word of God. Ας διαβάσουμε το λόγο του Θεού. And expose the cult of the so-called witnesses. Και ας εκθέσουμε την αίρεση των ουδοκαλούμενων μάρτυρων. Let's turn to 2 Corinthians 11. Ας πάμε στη Β' Κορινθίους 11. Είμαι σχεδόν σίγουρος ότι θα ακούσουμε αυτό το είδος της μουσικής στον ουρανό. I'm almost sure we're going to listen to this kind of music in heaven. Μέσα στην ένδοξη φοβερή παρουσία του Θεού. In the glorious presence of the Lord. 2 Corinthians 11 verse 4, everybody together please. For if he that cometh preacheth, listen to this, another Jesus. Β' Κορινθίους 11:4 όλοι μαζί. Διότι εάν ο ερχόμενος κηρύττει προς εσάς άλλον Ιησού. Μετράτε. Ένα. Άλλον Ιησού. Count. One. Another Jesus. Whom we have not preached. Τον οποίον εμείς δεν εκηρύξαμε. Can somebody preach another Jesus? Μπορεί κάποιος να κηρύξει άλλον Ιησού? Of course, yes. Φυσικά μπορεί. Or you have not received, or if you have received, or if you receive another spirit, ή λαμβάνετε άλλο πνεύμα, which you have not received, το οποίο δεν ελάβετε, or another gospel, ή άλλο Ευαγγέλιο, which you have not accepted, το οποίο δεν εδέχθητε, you might well bear with him. Καλώς ή θέλετε υποφέρει αυτόν. Father, we thank you for your word. Πατέρα, να σε ευχαριστούμε για το λόγο σου. We appreciate your word. Εκτιμούμε το λόγο σου. We receive your word in Jesus' name. Δεχόμαστε το λόγο σου στο όνομα του. You may be seated. Μπορείτε να καθίσετε. Δόξα στον Κύριο. Αμέν. In this verse, the Bible warns us about three things. Σε αυτόν τον εδάφιο η Βίβλος μας προειδοποιεί για τρία πράγματα. Of another Jesus. Για άλλον Ιησού. Of another spirit. Άλλον πνεύμα. And another gospel. Και άλλο Ευαγγέλιο. Now, these three things, amen? Αυτά τα τρία πράγματα, αμήν. So many times Christians get confused because they say they preach Jesus also. Τόσες πολλές φορές χριστιανοί συγχύζονται διότι λένε μα και αυτοί κηρυττούν κάποιον Ιησού. Τον Ιησού. No, no, no. This is another Jesus. What you have to realize, what you have to know is if they preach the same Jesus. Αυτό που πρέπει να γνωρίζετε είναι αν κηρυττούν τον ίδιο Ιησού. Amen. There is a possibility that they preach another Jesus. Υπάρχει πιθανότητα να κηρύττουν άλλον Ιησού. Who is another Jesus? Ποιος είναι ο άλλος Ιησούς? A Jesus that is not God who came in the flesh. Ένας Ιησούς που δεν είναι ο Θεός που ήρθε εν σάρκη. And Jesus that did not raise, was not raised from the dead. Ένας Ιησούς που δεν αναστήθηκε από τους νεκρούς. This is another Jesus. Αυτός είναι ένας άλλος Ιησούς. You know, many have the name Jesus, especially in the Spanish-speaking world. Ξέρετε, πολλοί έχουν το όνομα Ιησούς, ιδιαίτερα στην Ισπανία. Στον ισπανόφωνο κόσμο. And also in the Jewish state of Israel. Επίσης στο εβραϊκό κράτος. Many are called Jesuses. Πολλοί ονομάζονται Ιησούς. But they are other Jesus. Αλλά είναι άλλοι Ιησούς. Amen. We're talking about Jesus, the Son of God, God who came in the flesh. Μιλούμε για τον Ιησού, τον Υιόν του Θεού, τον Ιησού που ήρθε, τον Θεό που ήρθε. Jehovah's Witnesses, so-called, they confuse Jesus with they confuse his divine nature with his human nature. Οι ουδοκαλούμενοι μάρτυρες όμως συγχύζουν τη θεία φύση του Ιησού με την ανθρώπινη φύση. And they may ask you, was Jesus praying to himself when he prayed? Και ίσως σας ρωτήσουν μήπως ο Ιησούς προσευχόταν στον εαυτόν του όταν προσευχόταν. No, he was not. He was praying to the Father. Όχι, δεν το έκανε αυτό. Προσευχόταν στον Πατέρα. So both the so-called Jehovah's Witnesses teaching is wrong. Και έτσι η διδασκαλία των ουδοκαλούμενων μάρτυρων είναι λαθασμένη. And the Jesus only teaching is also wrong. Και η διδασκαλία Jesus only, Ιησούς μόνο είναι λαθασμένη. Because the Jesus only movement believe that Jesus is the Father.
Διότι το κίνημα Jesus Only πιστεύουν ότι ο Ιησούς είναι ο Πατέρας. They believe Jesus is the Holy Spirit. Πιστεύουν ότι ο Ιησούς είναι το Πνεύμα το Άγιο. And he is Jesus, of course. Και φυσικά είναι και Ιησούς. Now, Jesus Only movement, they are born again believers like us, baptized in the Holy Spirit. Αυτή το κίνημα το Jesus Only είναι φυσικά αναγεννημένοι πιστοί, βαφτισμένοι πνευματικά. For your information, they are coming out of some denominations. Προς πληροφορία σας, προέρχονται από κάποιες κάποια δόγματα. One of them is called United Pentecostal. Ένα από αυτά που ονομάζεται Ενωμένοι Πεντηκοστιανοί. And another one, other ones carry the name Apostolic. Άλλοι φέρουν το όνομα Αποστολική. We are an apostolic church of Jesus Christ, but we are a Trinity church. Εμείς είμαστε Αποστολική Εκκλησία του Ιησού Χριστού, αλλά πιστεύουμε στην Τριαδικότητα. Amen. This is a very common name of a church in our part of the world. Αυτό είναι ένα πολύ κοινό όνομα εκκλησίας σε αυτόν τον μέρος της γης. But Jesus only teaching is wrong because Jesus was not the Father. Αλλά η διδασκαλία του μόνο Ιησούς είναι λαθασμένη, γιατί ο Ιησούς δεν είναι ο Πατέρας. Amen. And the Father was not Jesus. Και ο Πατέρας δεν ήταν ο Ιησούς. We believe in one God in Trinity. Πιστεύουμε σε ένα Θεό σε τριαδικότητα. And Trinity in unity. Και τριαδικότητα σε ενότητα. Says the Apostles' Creed, the Athanasian Creed. Καθώς λέει το Αποστολικό πιστεύω. Καθώς λέει το Αποστολικό πιστεύω. Και το πιστεύω του λεγόμενου Αθανασίου. In the early church, they claimed faithfulness to this saying. Στην πρώτη εκκλησία διεκδικούσαν πιστότητα σε αυτόν τον ρητό. Το πιστεύω. That we believe in one God in Trinity and Trinity in unity, neither confounding the persons nor separating the substance. The Father is God, the Son is God, the Holy Spirit is God. Amen. Three persons, one God. I'm saying this again. Three persons, one God. Πιστεύουμε σε ένα Θεό σε τριαδικότητα, τριαδικότητα σε ενότητα, δίχως να συγχύζουμε τα πρόσωπα και δίχως να διαιρούμε την ουσία. Ο Πατέρας είναι Θεός, ο Υιός είναι Θεός, το Πνεύμα το Άγιον είναι Θεός, δεν είναι τρεις Θεοί, είναι ένας Θεός, δεν είναι ένα πρόσωπο, είναι τρία πρόσωπα. Ξεκάθαρο. The Father is God. Δεν διαιρούμε την ουσία. We do not divide the substance, separate the substance. Δεν διαιρούμε την ουσία. Ο Πατέρας είναι Θεός. Ο Υιός είναι ομοούσιος το Πατρί. The Son is of the same substance as the Father. Ωραία. Και ο Ιησούς είναι η ίδια ομοούσιος, η ίδια ουσία με το Άγιο Πνεύμα. And Jesus is of the same substance as the Holy Spirit. Amen. One God, three persons. Ένας Θεός, τρία πρόσωπα. Not one God, one person. Όχι ένας Θεός, ένα πρόσωπο. That's why many times I said, if you only praise Jesus. Γι' αυτό πολλές φορές είπα, αν δοξάζεις μόνο τον Ιησού. And the Father, or the Father. Ή τον Πατέρα. And you don't praise the Holy Spirit. Και δεν δοξάζεις το Πνεύμα το Άγιο. You have not yet praised God. Δεν έχεις ακόμη δοξάσει τον Θεό. Because God is in three persons. Επειδή ο Θεός είναι σε τρία πρόσωπα. The Bible says Jesus said to the devil. Η Βίβλος λέει ότι ο Ιησούς είπε στο διάβολο. In Matthew 4, when he was tempted, when he was carried by the Spirit in the desert to be tempted of the devil. Στο Ματθαίον 4, όταν εφέρθη στην έρημο από το Πνεύμα το Άγιο για να πειραστεί από τον διάβολο. Jesus faced every temptation for our sakes, so we can stand firm in our faith. Ο Ιησούς αντιμετώπισε κάθε πειρασμό για μας, για να μπορούμε να σταθούμε στερεοί στην πίστη. And the last request of the devil was
I'll give you all these kingdoms. Και το, ο τελευταίος πειρασμός του διαβόλου ήταν θα σου δώσω όλα αυτά τα βασίλεια. If you only bow down and worship me. Εάν μόνο προσκυνήσεις και με λατρεύσεις. And Jesus said. Και ο Ιησούς είπε. It is written, Satan. Είναι και γραμμένο διάβολε. Thou shalt worship the Lord thy God only, and Him only thou shalt worship. Κύριον τον Θεό σου μόνο θέλεις δοξάσει και μόνο θέλεις προσκυνήσει. Amen. So we have a scripture that says we should worship the Lord. Έτσι έχουμε εδάφιο που λέει ότι θα πρέπει να δοξάσουμε τον Κύριο. Is Jesus Lord? Είναι ο Ιησούς Κύριος. Lord is the equivalent of Jehovah. Κύριος είναι το ισότιμο με το Ιεχωβά. Amen. Jesus was Lord is the very word that was carried from the Old Testament to the New Testament. Η λέξη Κύριος είναι η λέξη που μεταφέρθηκε από την Παλαιά στην Καινή Διαθήκη. To carry the name Jehovah. Για να φέρει το όνομα Ιεχωβά. You know, Jesus is Jehovah, our salvation. Ξέρετε, ο Ιησούς είναι ο Ιεχωβά, η σωτηρία μας. I'm saying this again. Jesus is Jehovah. Θα το ξαναπώ, ο Ιησούς είναι ο Ιεχωβά. Jesus is Jehovah. Ο Ιησούς είναι ο Ιεχωβά. The Holy Spirit is Jehovah. Το Πνεύμα του Άγιου είναι ο Ιεχωβά. Δεν μου λέτε, θυμάστε την περίπτωση, αν βρούμε καιρό θα το αναλύσουμε πιο ύστερα. If you find time, we'll analyze it later. Θυμάστε την περίπτωση. Do you remember the case? Που ο Παύλος είπε στους Κορινθίους. That Paul told the Corinthians. Μην πειράζετε τον Χριστό όπως επείρασαν τον Χριστό στην έρημο. Don't... Και έπεσαν τα κόλλα αυτών, τα κόκκαλα τους μέσα στην έρημο. Don't tempt Christ as the Israelites tempted Christ in the desert and their bones fell in the desert. Ποιον επείραξαν? Whom did they tempt? Αν διαβάζετε τη βίβλο σας καλά, if you read your Bible well, επείραξαν τον Ιεχωβά. They tempted Jehovah. Uh-huh. Και ο Παύλος λέει, επείραξαν τον Χριστόν, οι Εβραίοι, πριν να γεννηθεί ο Χριστός σαν άνθρωπος. And Paul says they tempted Christ to the Jews, and that was before Christ was even born. So, αν επείραξαν τον Χριστό, if they tempted Christ, και αυτόν που πείραξαν ήταν ο Ιεχωβά, Θεός του Ισραήλ. And the one they tempted was Jehovah, the God of Israel. Ο Παύλος δεν μπορούσε να το πει πιο ξεκάθαρα ότι ο Ιησούς είναι ο Ιεχωβά, Θεός της Παλαιάς Διαθήκης, φανερωμένος σε εσάς. Paul couldn't make it any clearer that Jehovah, Christ, is the Jehovah God of the Old Testament revealed to you. Ο Ιησούς Χριστός, λέει ο Απόστολος Παύλος, the Apostle Paul says, Jesus Christ, είναι η εικόνα του Θεού του αοράτου. Is the image of the invisible God. Amen. Amen. Δόξα στον Κύριο. Praise the Lord. Δόξα στον Ιεχωβά Ιησούν. Praise Jehovah Jesus. Θα το λέω μέχρι να σπάσω κάθε προκατάληψη ανάμεσα μας για το όνομα Ιεχωβά, γιατί το όνομα Ιεχωβά δεν είναι κακό, είναι πολύ καλό, είναι πολύ ιερό και γονατίζουμε μπροστά στον Ιεχωβά Θεό. I'll be saying the word Jehovah till every prejudice is broken, because the word Jehovah is not a dirty word, it is a holy word, it is the name of God. Ο Ιεχωβά Θεός είναι ο ένας τριαδικός Θεός, ο Πατέρας, ο Υιός και το Πνεύμα το Άγιο. Jehovah God is the one triune God, the Father, the Son and the Holy Spirit. Δόξα στον Κύριο. Praise the Lord. Amen. Όλα αυτά είναι πολύ έξτρα. All this is extra. For if he that cometh preacheth another Jesus. Διότι αν ο ερχόμενος κηρύττει άλλον Ιησού. Whom you have not preached, or you receive another spirit. Τον οποίο δεν εγκηρύξαμε ή λαμβάνετε άλλο πνεύμα. That you have not received. Το οποίο δεν ελάβετε. Or another gospel. Ή άλλο ευαγγέλιο. That you have not accepted. Το οποίο δεν εδέχθητε. Three things. Τρία πράγματα. Another Jesus. Άλλον Ιησού. Another spirit. Άλλο πνεύμα. Another gospel. Άλλο ευαγγέλιο. Every cult is preaching these things, three things. The Bible is warning us to be careful of. Η κάθε αίρεση κηρύττει αυτά τα τρία πράγματα για τα οποία η Βίβλος μας προειδοποιεί να είμαστε προσεκτικοί. Jehovah's Witnesses preach another Jesus. Οι μαρτύρες του Ιεχωβά κηρύττουν άλλον Ιησού. You know, they call themselves Christians. Ξέρετε, ονομάζονται αυτούς τους χριστιανούς. They are not Christians. Δεν είναι χριστιανοί. Amen. We don't even have one brother in the Jehovah's Witnesses movement. Δεν έχουμε ούτε καν έναν αδερφό στο κίνημα των μαρτύρων. We do have brothers in and sisters in the Seventh-day Adventist movement. Έχουμε αδερφούς και αδερφές του κινήματος Σαββατιστών. All of the Jesus only oneness teaching, as it is called. Η διδασκαλία του Jesus only, της μοναδικότητας όπως ονομάζεται. Όχι, the oneness. Oneness.
They're all brothers and sisters, born again believers. Είναι όλοι αδελφοί, αδελφές, αναγεννημένοι χριστιανοί. But you don't have a single brother or sister in the Jehovah's Witnesses cult. Αλλά δεν έχουμε ούτε έναν αδελφό ή αδελφή στην αίρεση των μαρτύρων του Ιεχωβά. So Jehovah's Witnesses preach another Jesus. Έτσι, οι μάρτυρες του Ιεχωβά κηρύττουν άλλον Ιησού. Definitely they preach another spirit. Σίγουρα κηρύττουν άλλο πνεύμα. And definitely they preach another gospel. Και σίγουρα κηρύττουν άλλον Ευαγγέλιο. Now go with me very close to the next book of Galatians. Πηγαίνετε πολύ κοντά στη προς Γαλάτας επιστολή. Chapter 1 verse 6, I marvel that ye are not, ye are so soon removed from him that called you into the grace of Christ unto another gospel. Κεφάλαιο 1, εδάφιο 6, θαυμάζω ότι τόσον ταχαίως μεταφέρεστε από εκείνου ως τι σας εκάλεσε δια της χάριτος του Χριστού εις άλλο Ευαγγέλιο. The same phraseology again, another gospel. Η ίδια φρασιολογία ξανά, άλλο Ευαγγέλιο. Verse 7, which is not another. Εδάφιο 7, το οποίο δεν είναι άλλο. Now there is an exposition of what is another gospel. Τώρα έχουμε μια φανέρωση του ανάλυση του τι είναι άλλο Ευαγγέλιο. What is another gospel? Τι είναι άλλο Ευαγγέλιο. That's the difficulty. Another gospel is not another one, completely new, different. Αυτή είναι η δυσκολία, διότι το άλλο Ευαγγέλιο δεν είναι άλλο, είναι εντελώς νέο, είναι καινούριο και διαφορετικό. In verse 7 we have the exposition of the another gospel. Στο εδάφιο 7 έχουμε την ανάλυση του τι είναι το άλλο Ευαγγέλιο. It's not another. Δεν είναι άλλο. But there are be some that trample you. Αλλά υπάρχουν συντηνές οι οποίοι σας θανάτουσαν. First feeling you will feel in your inner man when the so-called witnesses are trying to convert you. Το πρώτο αίσθημα που θα αισθανθείτε στον εσωτερικό άνθρωπο όταν οι μάρτυρες προσπαθούν να σας προσιλητήσουν. You will feel trouble in your heart. Θα νιώσετε μια ταραχή στην καρδιά σας. And they would pervert the gospel of Christ. Και θέλουν να μετατρέψουν το Ευαγγέλιο του Χριστού. So what is another gospel? Άρα τι είναι το άλλο Ευαγγέλιο? Another gospel is the same gospel in a perverted presentation. Το άλλο Ευαγγέλιο είναι το ίδιο Ευαγγέλιο με μια διεστραμμένη φανέρωση, παρουσίαση. Παραμορφωμένη. Παραμορφωμένη. Διαστρεβλωμένη. Orthodox religion, η θρησκεία, false religion, ορθοδοξίας, it's easy to tell. Είναι εύκολο να την καταλάβετε. They are completely out of the word of God. Είναι εντελώς εκτός του λόγου του Θεού. Except of the basic things. Εκτός από τα βασικά πράγματα. About the Trinity and the creed of the church. Για την τριαδικότητα, amen, το δόγμα της Εκκλησίας. But they can never prove worshiping icons. Αλλά δεν μπορούν να αποδείξουν την προσκύνηση των εικόνων. Or worshiping the saints. Ή την προσκύνηση των Αγίων. They insist that we do this because that's the way we found these teachings. Επιμένουν ότι πρέπει να τα κάνουν αυτά γιατί έτσι τους παραδόθηκαν αυτά. That's our tradition. Είναι η παράδοση τους. So they follow tradition and other books, other traditions, but not the Bible. Έτσι ακολουθούν παραδόσεις και άλλα βιβλία, αλλά όχι τη Βίβλο. But what makes a cult very difficult to tell? Αυτό όμως που κάνει μια αίρεση δύσκολη να την καταλάβεις. Is because they use the Bible. Είναι διότι χρησιμοποιούν τη Βίβλο. But pervert it. Αλλά διαστρεβλωμένη. And I will explain more. Και θα εξηγήσω περισσότερα. Of course, Mormons are using other books too. Φυσικά και οι Μορμόνοι χρησιμοποιούν και άλλα βιβλία. Of course, the so-called Jehovah's Witnesses never come with the Bible only. Φυσικά οι ούτω καλούμενοι μάρτυρες δεν έρχονται ποτέ μόνο με μια βίβλο. Of course, they carry the Bible to try to say that they're Christians and they believe the Bible. Φυσικά κουβαλούν τη βίβλο τους και προσπαθούν να λένε είναι χριστιανοί. But they don't believe the Bible. Αλλά δεν πιστεύουν τη βίβλο. They are Watchtowerites. Είναι Watchtowerites, όπως το είπες. Watchtowerites. Είναι της Σκοπιάς. Ακολουθούν την Σκοπιά. Ακολουθούν τα περιοδικά τους και τα headquarters τους στο Brooklyn της Νέας Υόρκης. Ακολουθούν μία ψευδοθρησκεία. They're following the magazines and actually they're following a false religion. Τώρα, I will prove everything that I say. Θα αποδείξω όλα όσα λέω. And will present to you all the faults into this cult. Και θα σας παρουσιάσω κάθε λάθος που υπάρχει σε αυτήν την αίρεση. Not everyone, but most of them, the basic ones. Όχι όλα τα λάθη, αλλά τα βασικά. Jehovah's Witnesses
is a religion founded in the 1870s. Οι μάρτυρες του Ιεχωβά είναι μια θρησκεία που καθιερώθηκε το τη δεκαετία του 1870 by Charles Taze Russell. Από τον Charles Taze Russell. Well, the Jehovah's Witnesses believe the Bible to be inspired. That's what they say, at least. Πιστεύουν, έτσι λένε, τουλάχιστον, ότι η Βίβλος είναι θεόπνευστη. Listen to what they say. Ακούστε τι λένε. They accept only the New World Translation. Δέχονται μόνο τη μετάφραση Νέος Κόσμος, which is very flawed. Λαθασμένη. Που είναι πολύ λαθασμένη. Διαστρεβλωμένη. Διαστρεβλωμένη. And they say this is the only authoritative source. Λένε ότι αυτή είναι η μόνη έγκυρη πηγή to interpret the ancient text. Για να μεταφράσεις το αρχαίο κείμενο. And along with other publications, of course, with the Watchtower. Μαζί με άλλες εκδόσεις όπως το Watchtower. That come out of the Watchtower Tract and Bible Society. Που βγαίνουν από την κοινωνία του Watchtower. Από τη λεγόμενη βιβλική εταιρεία του Watchtower. That claim the one only channel, the one and only channel. Επικαλούνται ότι είναι το ένα και το μόνο κανάλι. Of truth from God. Της αλήθειας που έρχεται από το Θεό. And that the Watchtower in Brooklyn, New York. Και ότι ο πύργος, η Σκοπιά. The Watchtower. Το Watchtower στο Brooklyn, Νέα Υόρκη. In all the earth is directed by God's Holy Spirit. Σε όλη τη γη διευθύνεται από το Πνεύμα το Άγιο. Όχι. It is directed by God's Holy Spirit. Διευθύνεται από το Πνεύμα του Άγιον του Θεού. That they believe it's the force of God. Που πιστεύουν ότι είναι η ενέργεια του Θεού. But not a person. Αλλά όχι πρόσωπο. Jehovah's Witnesses believe that Jesus was a created being. Οι μάρτυρες του Ιεχωβά πιστεύουν ότι ο Ιησούς είναι ένα δημιούργημα. And not God incarnate. Και όχι ο Θεός εν σαρκή. Ενσαρκωμένος. Their early views, οι πρώτες τους απόψεις, they had much in common with the Seventh-day Adventists. Είχαν πολλά κοινά με τους Σαββατιστές. And like the Adventists, they reject the doctrines of Trinity, of course. Όπως τους Σαββατιστές απαρνούνταν τη διδασκαλία της Τριαδικότητας. Now Seventh-day Adventists do not deny the Trinity. Σήμερα οι Σαββατιστές δεν αρνούνται την Τριαδικότητα. Neither in their official page and official beliefs. Ούτε στα επίσημα τους πιστεύω. But they, of course, receive the writings of Ellen G. White, their false prophet. Φυσικά όμως δέχονται τα συγγράμματα της ψευδοπροφήτησας της Ellen G. White. And Ellen G. White doubted and refuted the doctrine of Trinity. Και η Ellen G. White αμφέβαλε τη διδασκαλία της Τριαδικότητας. And so the Jehovah's Witnesses reject the Trinity. Και έτσι οι ούτωκαλούμενοι μάρτυρες αρνούνται την Τριαδικότητα. Not only do they reject the Trinity, the doctrine of the Trinity. Όχι μόνο αρνούνται τη διδασκαλία για την Τριαδικότητα. But they also call it a demonic teaching. Listen to this. Αλλά την καλούν επίσης δαιμονική διδασκαλία. Now, if you're a Jehovah's Witness, so-called, and you're watching us over the internet. Αν είσαι ένας από αυτούς που καλούνται μάρτυρες του Ιεχωβά και μας βλέπεις από το διαδίκτυο. Don't play your life in a rush. Μην διακυβεύεις τη ζωή σου σε ρωσική ρουλέτα. Because it is very dangerous. These people are blaspheming the Holy Spirit. Don't join them. Don't be around them. Don't give your ears to them. Διότι είναι πολύ επικίνδυνο. Αυτοί οι άνθρωποι βλασφημούν το Πνεύμα το Άγιο. Μη δώσεις τα μάτια σου, μη δώσεις τα αυτιά σου σε αυτούς. Amen. Because they are blaspheming the Holy Spirit. Διότι όντως βλασφημούν το Πνεύμα το Άγιο. They say that the doctrine of Trinity is a demonic teaching. Λένε ότι η διδασκαλία της Τριαδικότητας είναι μια δαιμονική διδασκαλία. But how about if it's God's teaching and it's the Holy Spirit's teaching? Αλλά τι θα γίνει αν είναι? Ποια είναι η περίπτωση αν? Ποια είναι η περίπτωση αν είναι διδασκαλία του Θεού και αν το Πνεύμα του Άγιο είναι όντως Θεός? Όχι. Ποια είναι η περίπτωση αν όντως αυτή είναι η διδασκαλία του Θεού?
Ποια είναι η περίπτωση αν όντως αυτή είναι η διδασκαλία του Θεού; Και αν όντως αυτή είναι η διδασκαλία του Αγίου Πνεύματος, αμέν. And if this truly is the teaching of the Holy Spirit. So we believe in the doctrine of Trinity, and this is the truth from the Word of God. Έτσι πιστεύουμε στη διδασκαλία της Τριαδικότητας και αυτή είναι. But Jehovah's Witnesses, like the Seventh-day Adventists, they doubted. And they reject the Trinity. Αλλά ούτω καλούμενοι μάρτυρες καθώς και οι σαββατιστές αμφέβαλαν την τριαδικότητα. They reject the teaching doctrine of hell. Απέρριπταν τη διδασκαλία για την κόλαση. They are focusing on the second coming. Εστιάζονται στη δεύτερη παρουσία. And they initially believed that to have happened in 1874. Και πιστεύουν ότι αυτό έγινε το 1874. Invisibly, of course. Με αόρατον τρόπο, φυσικά. When Jesus didn't show up, they said he came invisibly. Όταν ο Ιησούς δεν εμφανίστηκε, είπαν ήρθε με αόρατη μόρφη. Same story like the Seventh-day Adventists. Ίδια ιστορία όπως και οι Σαββατιστές. In 1844, they said Jesus would come. Είπαν ο Ιησούς θα ερχόταν. When Jesus didn't come, όταν ο Ιησούς δεν ήρθε, they said he would come instead of March or May, he would come in October. Είπαν ότι θα ερχόταν αντί τον Μάιο, τον Οκτώβρη. And then they said when Jesus didn't show up, also neither in October. Και μετά όταν ο Ιησούς δεν εμφανίστηκε ούτε τον Οκτώβρη. 1844. Του 1844. They said Jesus came invisibly. Είπαν ότι ο Ιησούς ήρθε με αόρατη μόρφη. And then we see 30 years later. Και μετά βλέπουμε μετά από 30 χρόνια. In 1874. Του 1874. Russell comes and teaches that Jesus is going to come this year, 1874. Έρχεται ο Ράσελ και λέει ότι ο Ιησούς θα έρθει αυτήν τη χρονιά. Jesus, of course, didn't show up. Φυσικά ο Ιησούς δεν εμφανίστηκε. And then he said he came invisibly. Και μετά είπε ότι ήρθε αόρατα. Then he changed his mind and he said he would come in 1914. Και μετά άλλαξε γνώμη και είπε ότι θα ερχόταν το 1914. Now listen to this. Same story happened in I think it was 21st of May 2011. Ακούστε το εξής, η ίδια ιστορία έγινε, πιστεύω ήταν 21 Μαΐου του 2011. From an evangelical pastor this time. Από έναν ποιμένα ευαγγελικής εκκλησίας αυτήν τη φορά. He said that Jesus would come in May 21st. Είπε ότι ο Ιησούς θα ερχόταν 21 Μαΐου. Then he changed it when Jesus didn't come, of course. Μετά φυσικά όταν ο Ιησούς δεν ήρθε, άλλαξε την ημερομηνία. He came, he said he would come in October. Είπε ότι θα έρχονταν τον Οκτώβρη. Exactly the same things. Ακριβώς τα ίδια πράγματα. But listen, Jesus will come at the time and at the hour the Father knows only. Ο Ιησούς θα έρθει κατά τη χρονική στιγμή που μόνο ο Πατέρας γνωρίζει. If it's not the Father God who said so, forget about it. Εάν δεν το είπε ο Πατέρας Θεός, ξέχνα το. I'm going to say this again. Θα το ξαναπώ. If you don't hear the date of Jesus' coming from the Father in heaven, εάν δεν ακούσεις την ημερομηνία του ερχομού του Κυρίου Ιησού από τον Πατέρα στον ουρανό, then you shouldn't think twice about it. Τότε ούτε καν χρειάζεται να το σκεφτείς δύο φορές. And the Father will never tell us the exact date. Και ο Πατέρας ποτέ δεν θα μας πει την ακριβή ημερομηνία. He only gives us warnings. Μας δίνει μόνο προειδοποιήσεις. And he says, at the time people do not expect him, he will show up. Και λέει κατά τη χρονική περίοδο που δεν θα τον περιμένουν οι άνθρωποι, θα έρθει. Unfortunately, at the time when even believers are not expecting him, he will show up. Δυστυχώς ακόμη και τη χρονική στιγμή που πιστοί δεν θα τον περιμένουν, θα εμφανιστεί. But I'm not of those kind of believers that are falling asleep. Αλλά δεν είμαι από αυτούς τους πιστούς που κοιμούνται. So that Jesus will come like a thief in the night to me. Ώστε ο Ιησούς θα έρθει ως κλέπτης εν νυχτή για μένα. No, no. I will be awake in the spirit of repentance. In the spirit of holiness. Όχι, θα είμαι ξύπνιος στο πνεύμα της μετάνοιας, στο πνεύμα του αγιασμού. And will know and will sense and experience the time of his coming. Και θα γνωρίζουμε και θα αισθανθούμε
την περίοδο του ερχομού του. We will not know the date exactly, nor the hour exactly. Δεν θα ξέρουμε ακριβώς την ημερομηνία και την ώρα. But we will be warned in our spirit that this is the time. Αλλά θα προειδοποιηθούμε στο πνεύμα μας ότι αυτή είναι η στιγμή. For more information, 1 Thessalonians chapter 5, 1 through 9. Για περισσότερες πληροφορίες, 1 Θεσσαλονικής 5, 1 μέχρι 9. Praise the Lord. So, if you haven't heard it from the Father, this date is a statement of a cult. Έτσι, αν δεν το άκουσες από τον Πατέρα, τότε η ημερομηνία εκείνη είναι μια δήλωση κάποιου, μια αιρετική δήλωση. They believe that salvation in heaven is limited to only 144,000 anointed ones, as they call them. Πιστεύουν ότι η σωτηρία στον ουρανό περιορίζεται μόνο στον αριθμό των 144,000 των χρησμένων, όπως λένε. But that followers of the Jehovah's Witnesses movement on the earth, αλλά ότι οι ακόλουθοι των μαρτύρων του Ιεχωβά στη γη, can escape annihilation on earth. Μπορούν να εκφύγουν την οργή στη γη. Amen. The word annihilation means to be totally destroyed and totally eliminated. Εξολοθρευμός, εκμηδενισμός, αφανισμός. Εξολοθρευμός, εκμηδενισμός και αφανισμός. Πιστεύουν ότι όταν είναι στη γη οι ακόλουθοι τους, όχι αυτοί που θα πάνε, οι 144,000 που θα πάνε στον ουρανό, οι χρησμένοι, αυτοί οι χρησμένοι, οι 144,000, αλλά πιστεύουν ότι οι υπόλοιποι ακόλουθοι των μαρτύρων, όσοι είναι στη γη, για να αποφύγουν τον εξολοθρευμό, τον αφανισμό και την εκμηδένισή τους, they can do so only by doing good works. Μπορούν να το καταφέρουν αυτό μόνο με καλά έργα. And particularly by evangelism. Και συγκεκριμένα με ευαγγελισμό. You know how aggressive they are on evangelism. Ξέρετε πόσο επιθετικοί είναι στον ευαγγελισμό. Πιεστικοί. You know, they do these things not because they believe it so much. Τα κάνουν αυτά όχι γιατί τα πιστεύουν και τόσο. They believe it to escape annihilation. Το πιστεύουν, το κάνουν αυτό για να εκφύγουν τον εξολοθρευμό. Now, do we have any lessons to learn from the Jehovah's Witnesses, from Mormons, from Seventh-day Adventists? Έχουμε μαθήματα να μάθουμε από τους ουδοκαλούμενους μάρτυρες, τους Μορμόνους, τους Σαββατιστές? Yes. Ναι. The lesson is that we that live by grace should do more than they that they try to get saved by works. Είναι ότι εμείς που ζούμε δια χάριτος θα πρέπει να κάνουμε περισσότερα από αυτούς που προσπαθούν να τα κάνουν με τα έργα τους. But because believers believe that they are saved by grace, αλλά επειδή οι πιστοί πιστεύουν ότι είναι σωσμένοι με τη χάρη, they think, oh, I'm having a fan on planet Earth. Α, λένε, α, διασκεδάζω εδώ στη γη. And I'm saved anyway. Και έτσι κι αλλιώς είμαι σωσμένος. We are saved by grace and grace alone. Είμαστε σωσμένοι διαχάριτος και μόνο διαχάριτος. But this true grace makes us to be more aggressive. Αλλά αυτή η αληθινή χάρη μας κάνει να είμαστε πιο επιθετικοί στον Ευαγγελισμό. Not because we want to escape hell. Όχι γιατί θέλουμε να εκφύγουμε την κόλαση. But because we want people to escape hell. Αλλά επειδή θέλουμε τους ανθρώπους να εκφύγουν από την κόλαση. See the difference? Βλέπετε τη διαφορά? They do evangelism for them to escape hell. Κάνουν τον ευαγγελισμό για να εκφύγουν οι ίδιοι τους στην κόλαση. We do evangelism for people to escape hell. Εμείς κάνουμε ευαγγελισμό ώστε οι άνθρωποι να εκφύγουν την κόλαση. That's the point. Αυτό είναι το σημείο. And what does true grace teach us? Και τι μας διδάσκει αληθινή χάρη? Titus 2:11 through 13. Τίτος 2, 11 μέχρι 13. It teaches us, μας διδάσκει, to deny ungodliness, να αρνόμαστε την ασέβεια, worldly pleasures, τις κοσμικές επιθυμίες, worldliness, την κοσμικότητα, and to expect the Lord Jesus Christ. Και να προσμένουμε τον Κύριον Ιησού Χριστό. So, our motive should be stronger, brothers and sisters. Άρα το κίνητρο μας εμάς θα πρέπει να είναι πιο δυνατό, αδελφοί μου. We should be more aggressive in evangelism than the so-called Jehovah's Witnesses or the Mormons. Πρέπει να είμαστε πιο επιθετικοί στον ευαγγελισμό μας από ότι είναι οι ουδοκαλούμενοι μάρτυρες. Mormons, by the age of 12, οι Μορμόνοι μέχρι να φτάσουν στα 12 τους, they are required to do so many things. Απαιτείται από αυτούς να κάνουν τόσα πολλά πράγματα. Then they are required to
daily attend Bible studies, so-called. Απαιτείται καθημερινά να παρευρίσκονται σε βιβλικές μελέτες, όπως τις αποκαλούν. Because they believe we are going to be saved by grace and by what we do. Επειδή πιστεύουν θα σωθούν δια πίστεως, δια χάριτος και δια τον έργο. As opposed to us who believe that we are saved by grace and grace and grace alone. Σε αντίθεση με εμάς που πιστεύουμε ότι είμαστε σωσμένοι δια χάριτος και μόνο δια χάριτος. These things are written down. Αυτά τα πράγματα είναι και γραμμένα. That I'm telling you. Που σας λέω. Amen. So, we refer to some of Jehovah's Witnesses beliefs. Αναφερθήκαμε σε κάποια από τα πιστεύω των. Number one, they believe that there is one God in one person. Πρώτον, πιστεύω σε ένα Θεό σε έναν πρόσωπο. That there is no Trinity. Ότι δεν υπάρχει τριαδικότητα. I have written down all the sources of their books. That they say so. Έχω καταγράψει τις πηγές όλων των βιβλίων. I have them written. Τα έχω γραμμένα. Amen. What page? What book? Σε ποια σελίδα, σε ποιο βιβλίο? When written. Και πότε γράφτηκε? They believe the Holy Spirit is a force not alive. Πιστεύουν ότι το πνεύμα του Θεού είναι μια ενέργεια και δεν είναι ζωντανός. They believe the Holy Spirit is God's impersonal active force. Πιστεύουν ότι το πνεύμα του Άγιο είναι η απρόσωπη ενέργεια του Θεού. They believe that Jehovah's first creation was His only begotten Son Jesus. Πιστεύουν ότι η πρώτη δημιουργία του Θεού, Ιεχωβά, ήταν ο Ιησούς. Was used by Jehovah in creating all other things. Και ότι αυτός χρησιμοποιήθηκε από τον Ιεχωβά για να δημιουργήσει τα υπόλοιπα. They believe that Jesus was Michael, the archangel who became a man. Πιστεύουν ότι ο Ιησούς είναι ο αρχάγγελος Μιχαήλ που έγινε άνθρωπος. Find a scripture for that. Βρες ένα εδάφιο που να το λέει αυτό. There is no scripture. Δεν υπάρχει ούτε ένα εδάφιο. They just tried to pervert scriptures. Απλά προσπάθησαν να διαστρέψουν την γραφή. Using the Old Testament. Χρησιμοποιώντας την Παλαιά Διαθήκη. Trying to impress us that Jesus is Michael the Archangel. Προσπαθώντας να μας εντυπωσιάσουν ότι ο Ιησούς είναι δήθεν ο Αρχάγγελος Μιχαήλ. And of course they don't believe the Textus Receptus. They believe the Westcott Hort. Και φυσικά δεν πιστεύουν. Critical. Text. Δεν πιστεύουν στο Textus Receptus, αλλά του Westcott Hort, το κριτικό κείμενο. Λένε δεν είναι ο Θεός που ήρθε εν σαρκή, but he came in the flesh. Αλλά αυτός ήρθε εν σαρκή. Oh, we believe the word of God as is. Πιστεύουμε το λόγο του Θεού καθώς είναι. Westcott Hort perverted the gospel. Η Westcott Hort διαστρέβλωσε την γραφή. But we believe the scripture as is. Αλλά πιστεύουμε την γραφή καθώς είναι. You know, it's very easy. Ξέρετε, είναι πολύ εύκολο. Our text comes from the school of Antioch. Το δικό μας κείμενο προέρχεται από τη σχολή της Αντιόχειας. Their school, their text comes from the school of Alexandria. Το δικό τους κείμενο προέρχεται από τη σχολή της Αλεξάνδρειας. Very easy, very easy. Είναι πολύ εύκολο. Where does the Bible say where Paul and Barnabas in Acts 13? Πού λέει η Βίβλος ότι ο Παύλος και ο Βαρνάβας στις Πράξεις 13? Πού λέει η Βίβλος ότι ήταν ο Παύλος και ο Βαρνάβας? Πού λέει η Βίβλος ότι ήταν ο Παύλος και ο Βαρνάβας? In chapter 13 of the book of Acts. Στο κεφάλαιο 13 στις Πράξεις. They were in Antioch. Ήταν στην Αντιόχεια. Antioch was a place of revival, the biggest Christian churches, and faith was overflowing and overspilling in all the area. Η Αντιόχεια ήταν ένα μέρος αναζωπήρωσης με μεγάλες ευαγγελικές εκκλησίες και η πίστη υπερχείλιζε παντού σε όλη την περιοχή. As opposed to Alexandria. Σε αντίθεση με την Αλεξάνδρεια, where the so-called teachers of the new spirit, όπου οι ούτωκαλούμενοι διδάσκαλοι του νέου πνεύματος, and I referred to some of them already, και αναφέρθηκα σε κάποιους από αυτούς ήδη, and they were the new agers of the time. Ήταν αυτή της νέας εποχής εκείνου του καιρού. But we say we believe the word of God as is. Αλλά λέμε πιστεύουμε το λόγο του Θεού καθώς είναι. The Textus Receptus. Το Textus Receptus. And all of the Bible as we have it written in our hands. Και ολόκληρη τη Βίβλο καθώς την έχουμε γραπτεί στα χέρια μας. Praise the Lord, including 1 John 5:7. Συμπεριλαμβανομένου του εδαφίου 1 Ιωάννου 5:7. Three are those that are give witness in heaven, the Father, the Son, and the Holy Spirit, and the three refer to the one God. Τρεις είναι οι μαρτυρούντες στον ουρανό, ο Πατέρας, ο Υιός και το Πνεύμα το Άγιο. Και ούτε τρεις είναι εν. They believe that Jesus was only a perfect man, not God in the flesh.
Πιστεύουν ότι ο Ιησούς ήταν μόνο ένας τέλειος άνθρωπος και όχι ο Θεός εν σαρκή. They believe that Jesus did not rise from the dead in his physical body. Πιστεύουν ότι ο Ιησούς δεν αναστήθηκε από τους νεκρούς με το σώμα του, με το φυσικό του σώμα. They believe that Jesus was raised not a human creature but a spirit. Πιστεύουν ότι ο Ιησούς αναστήθηκε όχι ως άνθρωπος αλλά ως πνεύμα. In 1 John, στην 1 Ιωάννου, chapter 4, κεφάλαιο 4, it says, λέει, αυτό το πνεύμα, this spirit that does not believe that Christ Jesus came in the flesh, αυτό το πνεύμα που δεν πιστεύει ότι ο Ιησούς ήρθε εν σαρκή, is the spirit of Antichrist. Είναι το πνεύμα του Αντίχριστου. Amen. Jesus came in the flesh. Ο Ιησούς ήρθε εν σαρκή. Died in the flesh. Πέθανε εν σαρκή. Was resurrected in the flesh. Αναστήθηκε εν σαρκή. Amen. Αμήν. Physically. Φυσικά. Σωματικά. Praise the Lord. Δόξα στον Κύριο. So, we believe that Jesus came in the flesh, was resurrected from the dead. With the flesh. Πιστεύουμε ότι ο Ιησούς ήρθε εν σαρκή, αναστήθηκε από τους νεκρούς. And he's the eternal, man Jesus. Και είναι ο αιώνιος άνθρωπος Ιησούς. He is God, he is man. Είναι Θεός, είναι άνθρωπος. 100%. 100%. They believe that Jesus was raised not as a human but as a spirit. Πιστεύουν ότι ο Ιησούς αναστήθηκε όχι ως άνθρωπος αλλά ως πνεύμα. They said that Jesus was just born again. Λένε ότι ο Ιησούς ήταν απλά ένας αναγεννημένος. They said that Jesus did not die on the cross. But on a stake. Λένε ότι ο Ιησούς δεν πέθανε πάνω σε σταυρό, αλλά σε πάσαλο. And they depict Jesus with his hands uplifted and being together one above the other. Και απεικονίζουν τον Ιησού με τα χέρια υψωμένα, το ένα πάνω από το άλλο, καρφωμένα. On a stake. Πάνω σε ένα πάσαλο. And they depict him with one nail. Και τον απεικονίζουν με έναν καρφί. But the Bible says in John 20:25. Αλλά στον Ιωάννη 20:25 η Βίβλος λέει. Jesus says, "Come and see the holes in my hands." Ο Ιησούς λέει, ελάτε να δείτε τις ουλές στα χέρια μου. The holes of the nails. Τις τρύπες. Plural. Το από τα καρφιά πληθυντικός. So if it was both hands, both hands with the holes of the from the nails. Έτσι αν ήταν και τα δύο χέρια. It means that his hands were stretched on a cross, not on a stake. Σημαίνει ότι τα χέρια του ήταν ανοιχτά σε σταυρό, όχι πάνω σε πάσαλο. Just a little detail that says much, that refutes the wrong teaching. Μια μικρή λεπτομέρεια που λέει πολλά και που ακυρώνει τη διδασκαλία, την ψευδοδιδασκαλία. Jesus did not die on a stake. Jesus died on a cross. Ο Ιησούς δεν πέθανε πάνω σε πάσαλο, αλλά ο Ιησούς πέθανε πάνω σε σταυρό. The Bible says and speaks about the enemies of the cross, and here are they, the enemies of the cross. Η Βίβλος μιλά και μας προειδοποιεί για τους εχθρούς του σταυρού, και αυτοί είναι. They said that Jesus began his invisible rule over the earth in 1914. Λένε ότι ο Ιησούς άρχισε την αόρατη του κυβέρνηση πάνω στη γη το 1914. He didn't come, of course, when they said. Φυσικά δεν ήρθε όταν είπαν αυτοί. So they said he came invisibly and he rules from somewhere in heaven. Και έτσι είπαν ήρθε αόρατα και κυβερνά από κάποιο σημείο στον ουρανό. I'll tell you later or some other time where they say. Heaven is. Θα σας πω αργότερα το που λένε αυτοί ότι είναι ο ουρανός. Jesus, they say, his sacrifice did not include Adam. Λένε ότι η θυσία του Ιησού δεν συμπεριέλαβε τον Αδάμ. His ransom sacrifice did not include Adam. Η λυτρωτική του θυσία δεν συμπεριέλαβε τον Αδάμ. The man Adam is not included in those that can be ransomed. Ο άνθρωπος Αδάμ δεν συμπεριελήφθηκε σε αυτούς που μπορούσαν να λυτρωθούν. Why not? Because he was a willful sinner. Για ποιον λόγο, γιατί ήταν εσκεμμένα αμαρτωλός. I don't know about you, but I was a willful sinner. Δεν ξέρω για σας, αλλά και εγώ ήμουν σκόπιμα αμαρτωλός. Θεληματικά αμαρτωλός. Δεν ξέρω εσείς αν παρασυρθήκατε. I don't know whether you were Εγώ ήμουν full αμαρτωλός. I was a full sinner. Και τώρα είμαι full πιστός, δόξα στον Κύριο. I'm a full believer, praise the Lord. Πλήρως Άγιος, full Άγιος. Totally Amen. Holy.
they believe that he was a willful sinner, that he was, and he was justly sentenced to death. Και ότι δικαιωματικά καταδικάστηκε σε θάνατο. And died a death that he deserved. Και πέθανε ένα θάνατο που του άξιζε. And God would not reverse his judgment and give Adam life. Και ο Θεός δεν αντίστρεφε τη δίκη του, την κρίση του, για να του δώσει ζωή. This is written in "Let God be true" in this book. Let God be true. Αυτό είναι γραμμένο στο ας είναι ο Θεός αληθής, σε κάποιο βιβλίο. Page 119. Στη σελίδα 119. In 1946. Το 1946. They say that there was no hope for Adam or Eve because they willfully chose to disobey God. Λένε ότι δεν υπήρχε ελπίδα για τον Αδάμ και την Εύα γιατί θεληματικά διάλεξαν να αποκλείσουν τον Θεό. So I'm sure Adam and Eve are not Jehovah's Witnesses. Έτσι είμαι σίγουρος ότι ο Αδάμ και η Εύα δεν ήταν μάρτυρες του Ιεχωβά. In fact, they are real. I mean, they were the first Jehovah's Witnesses witnessing the power of Jehovah. Κατά κρίβια ήταν οι πρώτοι που μαρτυρούσαν τη δύναμη του Ιεχωβά. But if they live today, they wouldn't choose this religion, false religion. Αλλά αν ζούσαν σήμερα, δεν θα διάλεγαν αυτή την ψευδοθρησκεία. They say that their church is the self-proclaimed prophet of God. Λένε ότι η εκκλησία τους είναι η αυτοκήρυχτη προφήτισσα του Θεού. They say, as opposed to the Seventh-day Adventist movement, σε αντίθεση με το κίνημα των Σαββατιστών, which believed in a single person to be their prophet, που πίστευαν σε ένα άτομο να είναι ο προφήτης τους, as their infallible source of interpreting the scriptures, ως η αλάνθαστη τους πηγή διερμηνίας της γραφής, ερμηνείας της γραφής. Now they have a collective prophet which is called Watchtower. Τώρα έχουν ένα συλλογικό προφήτη που ονομάζεται το Watchtower. And it's their headquarters in Brooklyn, New York. Είναι το αρχηγείο τους στο Brooklyn. They call their headquarters. They call themselves the prophet of God. Ονομάζουν τους εαυτούς τους το αρχηγείο τους ο προφήτης του Θεού. This is written in Watchtower, the magazine, the Watchtower in Skopje. Αυτό αναγράφεται στο περιοδικό τους η Σκοπιά. April 1, 1972. 1 Απριλίου 1972. Page 197. Σελίδα 197. I'm saying this to say that these are written down by themselves. Το λέω αυτό για να σας πω ότι αυτά έχουν γραφτεί από αυτούς. They claim to be the only channel of God's truth. Επικαλούνται ότι είναι το μόνο κανάλι της αλήθειας του Θεού. They claim to be the only their church members will be saved. Επικαλούνται ότι μόνο τα μέλη της δικής τους εκκλησίας θα σωθούν. The 144,000 of the anointed ones will go to heaven. Οι 144,000 χρησμένοι μόνο θα πάνε στον ουρανό. And the rest will escape annihilation. Και οι υπόλοιποι θα διεκφύγουν την καταστροφή. By living eternally on this new earth that will take place. Ζώντας αιώνια στη νέα γη που θα έρθει. If they do good works and much evangelism. Εάν κάνουν καλά έργα και πολύ ευαγγελισμό. So if they come to your door, it's not because they love you. Έτσι αν έρθουν στην πόρτα σας, δεν είναι γιατί επειδή σας αγαπούν. It's because they don't want to be annihilated. Είναι επειδή δεν θέλουν να καταστραφούν. So next time they come to your door, έτσι την επόμενη φορά που θα έρθουν στην πόρτα ask them, do you love me? Ρώτησε τους, με αγαπάς? Is that the reason you come to my door? Είναι αυτός ο λόγος που έρχεσαι στην πόρτα μου? Oh yes, I do love you. Ναι, φυσικά σε αγαπώ. Do you believe in hell? Ask them. Ρώτησε τους, πιστεύεις στην κόλαση? Oh no, there is no such a thing. Όχι, δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. So why do you bother come to my house if there is no hell? Αλλά γιατί εσύ μπαίνεις στον κόπο να έρθεις σπίτι μου αν δεν υπάρχει κόλαση? Where is your love? Πού είναι η αγάπη σου? If there is no hell, αν δεν υπάρχει what's κόλαση, the reason you are doing it? Ποιος είναι ο λόγος που το κάνεις? You are doing it for you. You're not doing it for me. Το κάνεις για τον εαυτό σου. You're doing it for you not to be annihilated. Το κάνεις για να μην καταστραφείς εσύ. Και να εκμηδενιστείς και να εξαφανιστείς και να εφανιστείς. But you're doing it just to escape annihilation. Να το κάνεις μόνο για να διεκφύγεις την καταστροφή αυτή. Once we were talking with these types of people. Μια φορά μιλούσαμε με κάποιον μάρτυρα. Κάποιους. And Christina was behind me and she said something very strong and I wish I had said that but I didn't. Και η Χριστίνα ήταν πίσω μου και είπε κάτι πολύ δυναμικό. Ευχόμουν να το είχα πει εγώ, αλλά. If they are so loving. Αν έχουν τόση πολύ αγάπη. And they, why
evangelize us if they don't believe in hell. Γιατί να μας ευαγγελίσουν αν δεν πιστεύουν στην κόλαση. They said to me, we have the good news. You don't have good news. They said, when I told them we are from the Apostolic Church of Jesus Christ, όταν τους είχα πει είμαι από την Αποστολική Εκκλησία του Ιησού Χριστού, είπαν εμείς έχουμε τα καλά νέα, όχι εσείς. And you say there is hell. Λέτε υπάρχει κόλαση. We say that the kingdom of Jehovah will come. Εμείς λέμε ότι η βασιλεία του Ιεχωβά θα έρθει. So what is the good news that you are sharing? Άρα ποια είναι τα καλά νέα τα οποία μοιράζεστε. And Christina told me, and I should have said that. Και η Χριστίνα μου είπε και θα έπρεπε να το είχα πει αυτό. What's the good news if there is no hell? Ποια είναι τα καλά νέα δεν υπάρχει κόλαση. Our news when we evangelize. Όταν ευαγγελίζουμε. This is good news. Αυτά είναι τα καλά νέα. You can there is true hell and you can escape this hell. Υπάρχει πραγματική κόλαση και μπορείς να διεκφύγεις την κόλαση. Jesus died for you. Και ο Ιησούς πέθανε για σένα. So that you can escape hell. Ώστε να μπορείς να διεκφύγεις την κόλαση. This is really good news. Αυτά είναι πραγματικά τα καλά νέα. Don't tell me it's good news because I'm going to live on eternally on earth. Μη μου πεις είναι καλά νέα επειδή θα ζήσω αιώνια στη γη. What's the big deal if I just disappear, annihilated, εκμηδενίζουμε, εμφανίζουμε, εξαφανίζουμε. Τι είναι τόσο σπουδαίο αν απλά θα εξαφανιστώ, θα μηδενιστώ. Let me be eliminated. Ας εξαφανιστώ. This is nothing. If I be eliminated, αν απλά εξαφανιστώ, μηδενιστώ. What's the big deal? Τι είναι τόσο σπουδαίο με αυτό. Let me be annihilated. Ας εκμηδενιστώ. The Bible, even the Bible says. Ακόμα και η Βίβλος λέει. So, the one who says, oh, my soul. Αυτός που λέει η ψυχή μου. Eat. Φάε. Enjoy. Απόλαυσε. Drink. Yes. For now. Για τώρα. If there is no life later. Δεν υπάρχει ζωή αργότερα. What's the big deal? Ποια είναι, τι είναι το τόσο σπουδαίο με αυτό. What am I saying? Τι λέω. There is life later. Υπάρχει ζωή αργότερα. Those who go to heaven. Αυτοί που πάνε στον ουρανό θα ζήσουν αιώνια με τον Κύριο Ιησού στον ουρανό, μετά θα έρθουν στη νέα γη, ουρανός και γη μαζί. But also those who die without Christ, they will live forever also. Αλλά αυτοί που πέθαναν χωρίς τον Χριστό και αυτοί που πεθαίνουν χωρίς τον Χριστό θα ζήσουν και αυτοί αιώνια. They will live eternally too. Θα ζήσουν και αυτοί αιώνια. Eternally in hell forever. Αιώνια στην κόλαση για πάντα. And we have the good news. You don't have good news. Και εμείς έχουμε τα καλά νέα. Δεν έχετε εσείς τα καλά νέα. Your news is no news. Τα δικά σας νέα δεν είναι καθόλου νέα. Lots of unbelievers say, oh, what after? After this life, there is nothing. Πολλοί άπιστοι λένε, α, μετά από αυτή τη ζωή δεν υπάρχει τίποτα. What are you going to tell them? There is nothing. They agree with you. Τι θα πεις ότι δεν υπάρχει τίποτα αφού συμφωνούν μαζί σου. But may the Spirit of the Lord urge us, give us the urgency in our spirits. Αλλά ας δώσει αυτόν το επίγον μέσα στο πνεύμα μας, το πνεύμα του Θεού. That we need to reach out to others, not for us to be saved. But for them to be saved. Ότι πρέπει να αρπάξουμε άλλους όχι για να σωθούμε εμείς αλλά για να σωθούν αυτοί. And our salvation. Και η δική μας σωτηρία. It's not just the 144 of us, thousand of us, go to heaven. The rest of us live on earth. Δεν είναι 144,000 από εμάς θα πάνε στον ουρανό και οι υπόλοιποι θα ζήσουν στη γη. We go to heaven. Πηγαίνουμε στον ουρανό. With Jesus. Μαζί με τον Ιησού. Come back to the earth. With Jesus. Ερχόμαστε πίσω στη γη μαζί με τον Ιησού. Rule for 1,000 years with Jesus. Κυβερνούμε για 1,000 χρόνια μαζί με τον Ιησού. And enter eternity in the new earth and the new heaven eternally. Και μπαίνουμε στην αιωνιότητα, στη νέα γη, στον νέο ουρανό. This is good news. Αυτά είναι καλά νέα. Praise the Lord. Δόξα στον Κύριο. And as I said the other time. Καθώς είπα τις προάλλες. If they literally take the number 144,000 literally. Εάν λαμβάνουν τον αριθμό 144,000 κυριολεκτικά. Why don't they take the other half of verse literally in the book of Revelation? Γιατί δεν παίρνουν και το υπόλοιπο μισό του εδαφίου στην Αποκάλυψη κυριολεκτικά. So that they will say one because that's what they do. Only Jehovah's Witnesses do these kinds of things. Γιατί αυτά μόνο οι μάρτυρες του Ιεχωβά τα κάνουν αυτά. They take half of the first as they like it. Παίρνουν το μισό εδαφείο όπως τους βολεύει. And they pervert the other half. They pervert the other half. Και διαστευρώνουν το άλλο μισό. Όπως παραδείγματος χάρη στο Ματθαίο 25. For example, Matthew 25. Και θέλουν συναπέλθει, είπε ο Κύριος Ιησούς. The Lord Jesus said, and they shall go away.
Οι μένεις ζωήν αιώνιον, they shall depart. They shall depart. Οι μένεις ζωήν αιώνιον. To eternal life, on the one hand. Οι δε εις κόλασιν αιώνιον. And to eternal hell, fire, on the other hand. And I'm sitting with them and I'm challenging them. Και κάθομαι μαζί τους και τους προκαλώ. I said, do you believe literally there is eternal life? Τους λέω, πιστεύετε κυριολεκτικά ότι υπάρχει αιώνια ζωή? Yes, yes, of course. Ναι, φυσικά. And I said, if Jesus says there is eternal life and there is eternal hell, do you believe in eternal hell? Oh no. Λέω, αν ο Ιησούς είπε υπάρχει αιώνια ζωή και αιώνια κόλαση, πιστεύεις ότι υπάρχει αιώνια κόλαση? No, no, eternal hell is allegorical, is not literal, λένε, they say. Η αιώνια κόλαση δεν είναι κυριολεκτική, είναι μεταφορικά. But I say, how come you take the first part literally and the second part allegorically? Και τους λέω, πώς γίνεται να λαμβάνετε το πρώτο μέρος κυριολεκτικά και το δεύτερο μεταφορικά? I said, even if you take a person who doesn't have any idea about theology. Τους λέω, έστω και αν ρωτήσεις κάποιον που δεν έχει καθόλου ιδέα από θεολογία, and they're philologists or teachers of philology and English literature or Greek literature or literature, και δάσκαλοι, καθηγητές φιλολογίας, αγγλικής φιλολογίας, ελληνικής, they will literally say that if you cannot separate any sentence and take the one literally and the other one allegorically, metaphorically. Όλοι θα πούν ότι δεν μπορείς να διαχωρίσεις, να ξεχωρίσεις μια πρόταση και να πάρεις τη μισή κυριολεκτικά και την άλλη μισή μεταφορικά. Do you believe what Jesus said in the first part is literal, eternal life? Yes, they say. Τους λέω, πιστεύεις ότι αυτό που λέει στο πρώτο μέρος ότι ο Ιησούς δίνει αιώνια ζωή είναι κυριολεκτικό? Do you believe the second part that says eternal hell is literal also? They say no, it's not. Τους λέω, πιστεύεις ότι το δεύτερο μέρος είναι που λέει για την αιώνια κόλαση είναι κυριολεκτικό? Λένε όχι. Why do you not accept the second part as literal? Για ποιον λόγο δεν δέχεσαι το δεύτερο μέρος ως κυριολεκτικό? Because they told them so. Επειδή έτσι τους είπα. How come a person with the Holy Spirit, any person, any believer? Πώς γίνεται οποιοςδήποτε πιστός με το Πνεύμα το Άγιο? Πώς θα το έπαιρνε κάθε οποιοςδήποτε πιστός? Πώς θα το έπαιρνε οποιοςδήποτε πιστός? Just any believer. Οποιοςδήποτε πιστός. Reading the Bible, only the Bible. Διαβάζοντας μόνο τη Βιβλία. With the help of the Holy Spirit. Με τη βοήθεια του Αγίου Πνεύματος. I don't believe anyone, any believer, any person reading this would take half literally and half metaphorically. Δεν πιστεύω ότι κανένας πιστός, κανέναν άτομο που το διαβάζει αυτό μπορεί να το λάβει το πρώτο κυριολεκτικά και το δεύτερο μεταφορικά. So if and they do it again in the book of Revelation. Και το κάνουν και στην Αποκάλυψη. 144,000 of the Jehovah's Witnesses anointed ones will go to heaven. Οι 144,000 των χρησμένων των μαρτυρών θα πάνε στον ουρανό. But the Bible says in the book of Revelation. Αλλά η Βίβλος μας λέει στην Αποκάλυψη. 144,000 literal number if you want to take literally. 144,000 κυριολεκτικός αριθμός αν θέλουμε να το πάρουμε κυριολεκτικά. Take the rest literally too. Να πάρεις και το υπόλοιπο κυριολεκτικά. 12,000 from this tribe of Israel. 12,000 από αυτήν τη φύλη του Ισραήλ. 12,000 from each of the 12 tribes of Israel. Από κάθε μία των 12 φυλών του Ισραήλ. Are you an Israelite? Είσαι Ισραηλίτης? Then you're not in the 144,000. Τότε δεν είσαι μέσα στους 144,000. Πολύ απλά. It's simple, brothers and sisters. Είναι απλά, αδέρφια μου. They remind me of the Greek Orthodox. Μου θυμίζουν τους Έλληνες Ορθόδοξους. They say, well, we have the priesthood. Λένε, εμείς έχουμε την ιερατεία. Την αποστολική διαδοχή. Έχουμε την apostolic succession. Την αποστολική διαδοχή. We have priests. Έχουμε ιερείς. Oh yeah, is that right? Ναι, έτσι είναι. Are you a priest from the tribe of Levi? Οι ιερείς σας είναι από τη φυλή του Λεβί. And specifically. Και συγκεκριμένα. From the tribe of Aaron, from the Aaron's father. Από τη φυλή και την πατρότητα του Αρών. Then you cannot call yourselves priests because Jesus says so in the book of Hebrews. He only has the priesthood eternally, for he never dies. Τότε δεν μπορείτε να ονομάζεστε τους εαυτούς σας ιερείς, γιατί λέει στις προς Εβραίους ο Ιησούς έχει την ιερατεία. So if they say they're priests, they have to be from the tribe of Levi.
Εάν λένε ότι είναι ιερείς, θα πρέπει να είναι από τη φυλή του Λεβί. If they say they're one of the 144,000 of Jehovah's Witnesses that go to heaven. Εάν λένε ότι είναι ένας από αυτούς τους 144,000 των μαρτύρων που θα πάνε στον ουρανό. They have to be Jews. Πρέπει να είναι Εβραίοι. I like the book of Nehemiah. They didn't find themselves in the book of genealogies and they were thrown out of the priesthood. Που λέει στον Νεεμία, δεν βρέθηκαν στο βίβλιο της γενεαλογίας των ιερέων και τους έριξαν έξω from the priesthood. Από την ιερατεία. Oh, they will be thrown out of the kingdom of God. Θα ρηχθούν έξω από τη βασιλεία του Θεού. If they don't repent. Αν δεν μετανοήσουν. They say great. They say good works are necessary for salvation. Λένε ότι τα καλά έργα είναι απαραίτητα για τη σωτηρία. They say that the soul ceases to exist after death. Λένε ότι η ψυχή πάβει να υπάρχει μετά το θάνατο. But there is no hell or fire where the wicked are punished. Ότι δεν υπάρχει κόλαση ή φωτιά εκεί όπου τιμωρούνται οι ασεβείς. Oh yeah. Ναι, έτσι είναι. What did Jesus say? Τι είπε ο Ιησούς? In hell. Στην κόλαση. The fire in hell is unquenchable. Η φωτιά στην κόλαση είναι άσβεστη. That never will be quenched. Που ποτέ δεν θα σβήσει. I remember we had a visitor. Θυμούμε many years ago in our church. Πριν αρκετά χρόνια είχαμε έναν επισκέπτη στην εκκλησία. Who said he had an experience? He went to hell. He said. Που είπε, έλεγε, είχε εμπειρία ότι πήγε στην κόλαση. And then in heaven. Και μετά στον ουρανό. But one thing he said that didn't witness to my spirit. Κάτι όμως που είπε που δεν συμμαρτυρούσα. He said that I went. There is no fire in hell. He said. Είπε δεν υπάρχει φωτιά στην κόλαση. I went there and I saw no fire. Πήγα εκεί και δεν είδα καθόλου φωτιά. And then everybody's impressed. Oh, he went there and he didn't see any fire. Και όλοι εντυπωσιάστηκαν. Αυτός πήγε εκεί και δεν είδε φωτιά. Listen to this. Even if I say so. Ακούστε το αυτό. Έστω και αν το πω εγώ. You shouldn't believe it. Δεν πρέπει να με πιστεύεις. You should believe the word of God more as the absolutely as the infallible source. Θα πρέπει να πιστεύεις τον λόγο του Θεού απόλυτα ως την αλάθαστη πηγή. I make mistakes. I will make mistakes. Κάνω λάθη, θα κάνω λάθη. I'm not infallible. You're not infallible. Our church is not infallible. Δεν είμαι αλάνθαστος, ούτε εσείς αλάνθαστος, ούτε αυτή η εκκλησία είναι αλάνθαστη. Only the word of God is infallible. Μόνο λόγος του Θεού είναι αλάνθαστος. So even if I said so. Έτσι ακόμη και αν το πω. Go back to the words of Jesus. Πήγαινε πίσω στα λόγια του Ιησού. Just because he said I went there and there I saw no fire. So that's a tradition of men. Απλά επειδή είπε αυτός, α, δεν υπάρχει φωτιά. Μια παράδοση ανθρώπων. No. Jesus said. Όχι, ο Ιησούς είπε. There will be fire in hell that will never be quenched. Θα υπάρχει φωτιά στην κόλαση που ποτέ δεν θα σβήσει. They say that only the 144,000 go to heaven. Λένε ότι μόνο 144,000 θα πάνε στον ουρανό. Only 144,000 take communion. Ότι μόνο 144,000 λαμβάνουν κοινωνία. We have communion. Έχουμε θεία κοινωνία. Don't touch it if you're not in the 144. Μην το αγγίξεις αν δεν είσαι από τους 144,000. Another question. Ακόμα μια ερώτηση. Who appoints the 144,000? Ποιος διορίζει τους 144,000? In their communion services. Στη δική τους κατά την ώρα της κοινωνίας, στις συναθρήσεις τους. You are not allowed to partake, only watch. Δεν δικαιούστε να συμμετέχετε, μόνο να παρακολουθείτε. You watch me, the anointed one, take communion. You just watch. Θα παρακολουθείς εμένα, το χρησμένο, να παίρνω κοινωνία. Μόνο θα παρακολουθείτε. That's ridiculous. Αυτό είναι γελίο. That's false teaching. Αυτό είναι ψευδοδιδασκαλία. Every wash to the blood of Jesus, born again believer, can partake of the communion service. Ο κάθε αναγεννημένος πλημμένος με το αίμα του Ιησού μπορεί να συμμετέχει σε κάθε συνάθρηση. They say blood transfusions are a sin. Λένε ότι η αιμοδοσία είναι αμαρτία. Μετάγγιση αίματος είναι αμαρτία. And because they base it on the fact that says do not eat blood, anything with blood. Το βασίζουν σε αυτόν που λέει να μην τρώνε οτιδήποτε έχει αίμα. We do not eat blood. Δεν τρώμε αίμα.
But Jesus gave his blood, the biggest example. Αλλά ο Ιησούς έδωσε το αίμα του, το μεγαλύτερο παράδειγμα. He gave his blood for us. Έδωσε το αίμα του για μας. Then he said also. Και επίσης είπε. There is no greater love than this. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη αγάπη από αυτή. Than for somebody to lay down his life for you, for his friend. Το να βάλει κάποιος τη ζωή του κάτω για τους φίλους του. Jehovah's Witnesses, so-called, they don't give blood, not even to their children. Ούτε καλούμενοι μάρτυρες δεν δίνουν αίμα. Ούτε καν στα παιδιά τους. Now you be honest with me, and if you are watching us over the internet, you be honest with me, please. Να είστε ειλικρινείς μαζί μου και αν μας παρακολουθείτε από το διαδίκτυο, να είστε ειλικρινείς. God forbid, but if you had your child in the hospital. Μη γέννητο, αλλά αν είχες το παιδί σου στο νοσοκομείο. And you knew that not just transfusion, not just a whole process of transfusion. Όχι απλά μια διαδικασία μετάγγισης αίματος. Όχι κατά ανάγκη ολόκληρη διαδικασία. Όχι κατά ανάγκη ολόκληρη διαδικασία. But if your child needed one bottle of blood to survive. Αλλά αν το παιδί σου χρειαζόταν ένα μπουκάλι αίμα για να επιζήσει. Would you deny your child one bottle of blood and see your child die and call yourself a believer? Θα παρνώσουν το παιδί σου από αυτόν το μπουκάλι αίματος και θα, αν πέθαινε θα αποκαλείσαι τον εαυτό σου πιστό. Would you? Θα το έκανες. Would you? Θα το έκανες. So don't be a hypocrite. Έτσι μην είσαι υποκριτής. If you want to become a Jehovah's Witness, αν θέλεις να γίνεις μάρτυρας του Ιεχωβά, be ready when your child needs blood, don't give it to him. Να είσαι έτοιμος όταν το δικό σου παιδί χρειάζεται αίμα να μην του το δώσεις. And see your child die. Και να δεις το παιδί σου να πεθάνει. What kind of teaching is that? Τι είδου διδασκαλία είναι αυτό? This is a murder. Αυτό είναι φόνος. This is a cult. Αυτό είναι αίρεση. You don't need to be there. Come out of it in Jesus' name. Δεν χρειάζεται να είσαι εκεί. Βγες έξω στο όνομα. Simple as that. Είναι τόσο απλό. You give your blood. Δίνεις το αίμα σου. If you can't give your life. Εάν μπορείς, δώσε τη ζωή σου. The Bible even teaches us to lay our lives down even. We should die so that others could live. Η Βίβλος μας διδάσκει να βάζουμε τη ζωή μας κάτω και αν χρειαστεί να πεθάνουμε για να ζήσουν άλλοι. If we need to die for our children to be saved, we should die and let our children live. Αν χρειάζεται να πεθάνουμε για να επιζήσουν τα παιδιά μας, πρέπει να το κάνουμε. There was a literal case. Υπήρχε μια κυριολεκτική περίπτωση. There was a young child in a hospital in, I think it was in Los Angeles in California. Ένα μικρό παιδί στο νοσοκομείο στο Los Angeles, στη California. And this boy was dying and needed blood. Και αυτόν το αγοράκι θα πέθαινε, χρειαζόταν επιγόντως αίμα. And the father and mother, they are new converts in the Jehovah's Witnesses cult. Και οι γονείς που μόλις είχαν ενταχθεί στους το καλούμενους μάρτυρες. They told them, "Don't give your child any blood transfusion." Τους είχαν πει, μην κάνετε μετάγγιση αίματος στο παιδί σας. You're going to betray the Jehovah's Witnesses religion, your religion. Θα είσαστε προδότες της θρησκείας των μαρτύρων του Ιεχωβά. And you know, by law, δια νόμου, the government takes custody of the child and they say the child will have the transfusion because it's by law to save a life. Η κυβέρνηση παίρνει την κηδεμονία του παιδιού και λέει θα γίνει μετάγγιση αίματος για να σωθεί. The elders of the Jehovah's Witnesses went to them. Οι πρεσβύτεροι των μαρτύρων του Ιεχωβά πήγαν σε αυτούς. And they told the mother and father. Και είπαν στον πατέρα και στη μητέρα. We can arrange for a helicopter to come and kidnap the child and go away. Μπορούμε να κανονίσουμε να έρθει ελικόπτερο και να παγάγει το παιδάκι για να φύγει. So that you don't have to go through blood transfusion and you betray Jehovah's Witnesses movement. Για να μην χρειαστεί να κάνετε αυτή τη διαδικασία της μετάγγισης αίματος και να είσαστε πιστοί σε αυτά που λέμε. Στην θρησκεία. Στη θρησκεία των μαρτύρων του Ιεχωβά. But the parents were grieved to their heart, in their hearts. Οι γονείς όμως είχαν λυπηθεί στην καρδιά τους. And they said. Και είπαν. After much thought and much fight in their spirit, μετά από πολλή σκέψη και πολλή αγωνία στη ψυχή, we cannot do that. We cannot see our son die and not do anything. Give him
some blood. Δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό, να δούμε το παιδί μας να πεθαίνει και να μην δώσουμε. Then the elder of Jehovah's Witnesses said. Μετά αυτός ο πρεσβύτερος των μαρτύρων του Ιεχωβά είπε. Then I wish your son gets hepatitis. Hepatitis by the transfusion he gets, by the blood he gets. Ελπίζω ο γιος σας να πάθει υπατήτηδα μέσα από τη μετάγγιση αίματος που θα του δώσω. Be infected and be polluted by hepatitis virus from the blood that he will get. Να μολυθεί από υπατήτηδα από το αίμα που θα του δοθεί. That's not a religion, that's satanic cult that you should be aware of. Αυτή δεν είναι μια θρησκεία, είναι μια σατανική αίρεση για την οποία πρέπει να γνωρίζετε. Not only should we believe in giving blood, όχι μόνο θα πρέπει να πιστεύουμε στην αιμοδοσία, but we should encourage it αλλά θα also. Πρέπει να την ενθαρρύνουμε επίσης. Amen. They believe that the cross is a pagan symbol and should not be used. Πιστεύουν ότι ο σταυρός είναι ένα κοινό σύμβολο και δεν πρέπει να χρησιμοποιείται. Again, the enemies of the cross of Christ. Ξανά είναι εχθροί του σταυρού του Χριστού. Salvation is by faith and by what you do. Η σωτηρία είναι δια πίστεως και δια το τι κάνεις εσύ. They say this in studies in scriptures. Το λένε αυτό. In studies in the scriptures, in the book studies in the scriptures. Μέσα στο βιβλίο, στη γραφή. Studies in the scriptures. Studies in the scriptures. Volume 1, pages 150 and 152. Κεφάλαιο 1, σελίδα 150 και 151. Salvation is by faith and by what you do. Η σωτηρία είναι δια πίστεως και δια των έργων σου. So if they say no, it's we believe it's by grace. Tell them this statement that they made. Έτσι, αν σου πούν πιστεύουμε είναι δια της χάριτος, τότε πέστε τους αυτήν τη δήλωση που αυτοί έκαναν. They said that the universe is billions of years old. Λένε ότι το σύμπαν είναι δισεκατομμύριο χρονών. They said that each of the six creative days of God in Genesis 1. Λένε ότι κάθε μία από τις έξι μέρες της δημιουργίας του Θεού στη Γένεση 1 was 7,000 years long. Ήταν διάρκειας 7,000 χρόνων η κάθε μία. Therefore they believe man was created toward the end of the 42,000 years of Earth's preparation. Γι' αυτό και πιστεύουν ότι ο άνθρωπος δημιουργήθηκε στο 42ο χιλιοστό έτος της δημιουργίας. Μετά από 42,000 χρόνια. Μετά από 42,000 χρόνια. They refuse to vote and all of these that we referred the other time. Αρνούνται την ψήφων και όλα αυτά που είπαμε την άλλη φορά. And they said that Satan was entrusted with the obligation and charged with the duty of overseeing the creation of the earth. Και λένε ότι στο διάβολο είχε δοθεί η ευθύνη της επίβλεψης της γης. We next week. Την επόμενη εβδομάδα. We're going to give all the false prophecies Jehovah's Witnesses gave throughout the years from their beginning to now. All of them. Θα δώσουμε όλες τις ψευδείς προφητείες που έδωσαν οι μάρτυρες του Ιεχωβά από την αρχή της καθιέρωσής τους μέχρι σήμερα. And see exactly what they say. Και θα δούμε ακριβώς τι είπαν αυτοί. And what the word of God says. Και τι λέει ο λόγος του Θεού. We will expose this cult. Θα εκθέσουμε αυτήν την αίρεση. With every one of their false prophecies. Με την κάθε μία των ψευδοπροφητιών τους. If needs be, we'll give the book, page, and the date this was written down in their literature. Αν χρειαστεί, θα δώσουμε ακόμα και το όνομα του βιβλίου, τη σελίδα και την ημερομηνία που γράφτηκε. Let's go to the book of Revelation, last chapter, please. Ας πάμε στην Αποκάλυψη, στο τελευταίο κεφάλαιο, σας παρακαλώ. And read what Jesus said. Και ας διαβάσουμε τι είπε ο Ιησούς. Verse 18:22-18. For I testify unto every man that heareth the words of the prophecy of this book. Διότι μαρτύρομαι εις πάντας ακούοντας τους λόγους της προφητείας του βιβλίου τούτου. If any man shall add unto these things, God shall add unto him the plagues that are written in this book. Εάν τις επιθέσεις ταύτα, ο Θεός θέλει επιθέσεις αυτών τας πληγάς τας γεγραμμένας εν το βιβλίο τούτου. Brother and sister, if you're not ready for plagues to come on your life. Αδελφέ μου, αδελφή μου, αν δεν είσαι έτοιμος για πληγές να έρθουν στη ζωή σου. Don't add anything to this great book. Μην προσθέτεις τίποτα σε αυτόν τον σπουδαίο βιβλίο. To this holy book, to God's book. Σε αυτόν τον άγιο βιβλίο God's word. Το λόγον του Θεού. Don't believe these Jehovah's Witnesses cult
teachings. Μην πιστεύεις στις αυτές αιρετικές διδασκαλίες των μαρτύρων. Because they add things to the word of God. Διότι προσθέτουν εις τον λόγο του Θεού. In verse 19, if any man shall take away from the words of the book of this prophecy. Εδάφιο 19 και αν τις αφαιρέσει από τον λόγο του βιβλίου της προφητείας. God shall take away his part out of the book of life. Ο Θεός θέλει αφαιρέσει το μέρος αυτού από το βιβλίο της ζωής. A warning to born again believers. Μια προειδοποίηση στους αναγεννημένους πιστούς. If you are a born again believer, αν είσαι αναγεννημένος πιστός, this means your name is written in the book of life. Αυτό σημαίνει το όνομα σου είναι γραμμένο στο βιβλίο της ζωής. If you're not ready for your name to be removed from the book of life, αν δεν είσαι έτοιμος το όνομα σου να αφαιρεθεί από το βιβλίο της ζωής, don't flirt with these cults. Μην παίζεις με αυτές τις αιρέσεις. Don't play your life with these cults. Μην διακυβεύεις τη ζωή σου με αυτές τις αιρέσεις. Some Christians they think, I'll have to find out. Κάποιοι χριστιανοί λένε, α, πρέπει να μάθω. No, you don't have to find out. Δεν χρειάζεται να μάθεις. If you found the truth in the Word of God, αν βρήκες την αλήθεια στο λόγο του Θεού, don't go beyond the Word of God. Μην πηγαίνεις πιο πέρα από το λόγο του Θεού. Amen. We don't have to search. Δεν χρειάζεται να ερευνούμε. We are in the word. Είμαστε μέσα στο λόγο. Those that are beyond the word, αυτοί που είναι πέραν από το λόγο, who added to the word, που προσθέτουν εις τον λόγο, and who subtracted from the word, και που αφαιρούν από το λόγο, they have to search, αυτοί πρέπει να ερευνήσουν the word, το λόγο. Jesus said, search the scriptures. He didn't say, search all kinds of religions and decide which one you like. Ο Ιησούς είπε, ερευνάτε τις γραφές, όχι τις διάφορες θρησκείες και να αποφασίζετε ποια θέλετε. He said, I am the way, the truth and the life. Είπε, εγώ είμαι η οδός, η αλήθεια και η ζωή. Amen. And if we found the way, the truth and the life, και αν βρήκαμε την οδό, την αλήθεια και τη ζωή, I don't look for another way. Δεν ψάχνω για άλλο δρόμο. I found the way. Βρήκα την οδό. In Jesus' name. Στο όνομα του Ιησού. Father, we thank